Γεια σας! Είμαι ο Μιχάλης. Κάτσε να χαμηλώσουμε ένα λίγο τη μουσική. Οκ. Έφτιαξα αυτό το κανάλι για να παίξω gaming βίντεο. Θα κάνω gaming διάφορα. Θα παίξω στη τηλεόραση. Θα σας το ηχογραφώ, θα σας το φτιάξω εγώ για να το δείτε. Θέλω να μου γράψετε στα comments το τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Τώρα να θα με αυτήν εδώ πέρα την κάμερα. Έχει και ηχείο εδώ, να το, για να ακούγομαι δυνατά και καθαρά. Δεν ξέρω πόσο με ακούτε. Γράψτε μου από κάτω στα comments ποιο παιχνίδι θέλετε και εγώ θα το παίξω μέσα στη βδομάδα. Ok, ευχαριστώ πολύ. Κάντε like, subscribe όσοι δεν είστε. Θα τα ξαναπούμε. Γεια!